Η φύση γύρω μας είναι γεμάτη ανταγωνισμό. Από τις ζούγκλες της Ασίας μέχρι το πάρκο της γειτονιάς σου θα δεις ένα σωρό ζώα και φυτά να αλληλεπιδρούν και συχνά να επιτίθονται, να μείνονται και να σκοτώνουν το ένα το άλλο. Η γη όμως δεν ήταν πάντα γεμάτη με τόσα πλάσματα όσο σήμερα. Ας δούμε λοιπόν τα πρώτα οικοσυστήματα στην ιστορία του πλανήτη και μαζί τους πρώτους θηρευτές. Για σχεδόν 3 δισεκατομμύρια χρόνια η ζωή στον πλανήτη ήταν είτε απλά μικρόβια, είτε λίγο πιο σύνθετα μικρόβια, είτε αυτές εδώ οι χλαπάτσες που οριακά ίσως και να μετράνε για ζώα, που τις λέμε την πανίδα της Ιδιακάρας. Αυτά τα πλάσματα είχαν μαλακά σώματα και δεν είχαν ούτε μεγάλα δόντια ή νύχια, ούτε καβούκια ή κάποιο άλλο προστατευτικό όργανο για άμυνα. Κάτι που μας λέει ότι μάλλον δεν ενοχλούσαν το ένα το άλλο πολύ. Κυρίως έτρωγαν τη γλίτσα που σχημάτιζαν τα μικρόβια στο βυθό ή φίλτραραν κομματάκια φαγητό που κυκλοφορούσαν στη θάλασσα. Ενώ λοιπόν τα απολιθώματα από αυτές τις αρχαίες εποχές είναι ελάχιστα και πάρα πολύ απλά, σε πέτρες της Κάμβριας περίοδου, δηλαδή νεότερες από 540 εκατομμύρια χρόνια πριν, αρχίζουμε να βρίσκουμε πολύ περισσότερα και πιο σύνθετα ζώα. Ένα από τα πρώτα τέτοια απολιθώματα ήταν οι τριλοβίτες. Οι τριλοβίτες ήταν μακρινά ξαδέρφια των σημερινών εντόμων και ήταν ένα από τα πιο διαδεδομένα ζώα της προϊστορικής γης. Μοιάζουν με μια προϊστορική, θαλάσσια, λίγο λιγότερο ιδιαστική κατσαρίδα. Μπορείς αμέσως να δεις πόσο πιο ανεπτυγμένοι είναι οι τριλοβίτες από τις χλαπάτσες που αναφέραμε νωρίτερα. Έχουν πόδια, κεφάλι, στόμα, κεραίες και ακόμη πιο σημαντικό, μάτια και σκληρή πανοπλία γύρω από το σώμα τους. Τα τελευταία δύο είναι σημαντικά γιατί μας δείχνουν ότι οι τριλοβίτες δεν αρκούσαν απλά να κάθονται και να τρώνε. Έπρεπε ενεργά να βλέπουν και να εκλαμβάνουν το περιβάλλον τους και να προστατεύονται από θηρευτές. Τα ζώα λοιπόν άρχισαν να ανταγωνίζονται το ένα το άλλο πιο έντονα, να κυνηγάνε άλλα ζώα για τροφή, να βλέπουν και να προσέχουν το περιβάλλον τους και γενικά να παλεύουν για την επιβίωση. Και αυτός ο πιο ευθύς ανταγωνισμός οδήγησε σε αυτό που λέμε την Κάμβρια έκρηξη, μια τεράστια διαφοροποίηση των ζώων. Από τα πιο απλά πρωτόγωνα ζώα ήταν οι τσούχτρες και διάφορα είδη σκουλικιών. Υπάρχουν τρομακτικά πολλά είδη σκουλικιών και πολλά από αυτά είναι με τελείως διαφορετική βιολογία το ένα από το άλλο. Τέλος πάντων. Αξίζει όμως να δούμε τις κατηγορίες ζώων που έκαναν ένα βήμα παραπάνω από το απλό σκουλίκι και έγιναν πιο σύνθετοι οργανισμοί. Μία κατηγορία ζώων, τα αρθρόποδα, αρχίζει να οργανώνει το σώμα του σε τμήματα που συνδέονται, όπως φαντάζεσαι, με αρθρώσεις. Τα πρώτα αρθρόποδα έμοιαζαν σαν σκουλίκια με πόδια και μεγάλα στόματα. Σταδιακά όμως ανέπτυξαν πιο εξελιγμένα μάτια και το σώμα τους τμηματοποιήθηκε ακόμα περισσότερο. Κάποια ξεκόλλησαν από το βυθό και άρχισαν να κολυμπάνε στη θάλασσα, ενώ άλλα, όπως οι τριλοβίτες που είδαμε, ανέπτυξαν ένα σκληρό εξωσκελετό, δηλαδή μια πανοπλία γύρω από το σώμα τους. Αντίθετα, κάποια άλλα ζώα, αντί να επενδύσουν στην προστασία από έξω, σχημάτισαν έναν ενδοσκελετό μέσα στο σώμα τους για εσωτερική στήριξη. Στα χορδωτά, ο ενδοσκελετός παίρνει τη μορφή του νοτοχορδίου, που, όπως καταλαβαίνεις από το όνομά του, περνούσε σαν χορδί κατά μήκος του ζώου και λειτουργούσε ως κεντρικός άξονας στήριξής του. Έτσι, τα χορδωτά μπορούσαν να κολυμπήσουν γρήγορα και να ξεφύγουν από τους θηρευτές. Ένα από τα πρώτα είναι η πικαία, αυτό το αλόκοτο πλάσμα που μοιάζει σαν ένα σκουλίκο σαλιγκάρι. Υπάρχουν απλά χορδωτά σαν αυτήν ακόμα και σήμερα. Τα μαλάκια, μια τρίτη ομάδα ζώων, δεν αναπτύσσει ούτε εξωσκελετό ούτε ενδοσκελετό. Το σώμα τους παραμένει μαλακό και φτιαγμένο κυρίως από μυς, αλλά επενδύουν αντίθετα σε ένα σκληρό καβούκι, μέσα στο οποίο μπορούν να κρυφτούν. Έτσι, βρίσκουμε στην Κάμβρια ένα σωρό απολιθωμένα όστρακα. Και ίσως τα όστρακα να μη σου φαίνονται και ιδιαίτερα σπουδαία, αλλά ήταν μια τρομερή εφεύρεση για την εποχή. Τέλος, υπάρχει μια ακόμα κρυφή κατηγορία ζώων που αξίζει να δούμε. Κάποιοι συγγενείς των χορδωτών, αντί για μια κεντρική χορδή, ανέπτυξαν τον ενδοσκελετό κάτω από το δέρμα τους σε διάφορα μέρη του σώματός τους. Αυτά τα ζώα
Τα λέμε εχινόδερμα και μάλλον έβρισκαν πολύ κουραστικό το να κολυμπάνε στη θάλασσα συνέχεια και να ψάχνουν τροφή. Έτσι, σταδιακά εξελίχθηκαν από πιο ενεργά ζώα σε είδη που ειδικεύονται σε μια πιο τεμπέλικη, σχεδόν στάσιμη ζωή στον πάτο της θάλασσας. Σημερινά εχινόδερμα είναι οι αχινοί, οι αστερίες και άλλα αντίστοιχα ζώα, που αν αναρωτιώσουν αν θεωρούνται ζώα ή φυτά ή κάτι άλλο, τώρα ξέρεις ότι είναι μάλλον πολύ τεμπέλικα ή τουλάχιστον πολύ στάσιμα ζώα. Ξεκινώντας από αυτούς τους απλούς σωματότυπους, η θάλασσα γέμισε με ένα σωρό αλόκοντα πλάσματα που σήμερα θα μας έμοιαζαν για εξωγήινα. Δες για παράδειγμα αυτό εδώ το αρθρόποδο. Η οπαμπίνια ήταν θηρευτής του αρχαίου ωκεανού. Με επιβλητικό μέγεθος 7 εκατοστών, μη γελάς, είναι μεγάλο για την εποχή, έψαχνε με τα 5 μάτια της μικρά ζώα στον πάτο της θάλασσας και όταν τα έβρισκε τα τσάκωνε με την προβοσκίδα της και τα τραβούσε στο κυκλικό της στόμα. Συγγενείς της οπαμπίνια τελειοποίησαν ακόμα περισσότερο την κολύμβηση στην ανοιχτή θάλασσα, σχηματίζοντας την κλάση των ραδιοδόντων. Κολυμπούσαν με τα πτερίγια στα πλάγια του κορμού τους και τα είδη τους είχαν διαφορετικές γνάθους ανάλογα με την τροφή που τρώγανε. Κάποια χρησιμοποιούσαν αρπακτικές γνάθους για να κυνηγάνε μικρότερα ζώα και να τα καρφώνουν, ενώ άλλα είχαν γνάθους σαν χτένες που χρησιμοποιούσαν για να κοσκινίζουν την άμμο ή να φιλτράρουν το νερό για τροφή. Στην ορμή τους να υπερασπιστούν τον εαυτό τους από θηρευτές όπως η οπαμπίνια, κάποια ζώα κατέληξαν τόσο περίεργα που δεν ξέρουμε καν καλά πού πάει το πάνω και πού πάει το κάτω. Αυτό το απολίθωμα ανήκει σε ένα ζώο που λέγεται χαλουσιτζένια. Το όνομά του βγαίνει από την παρέστηση στα αγγλικά. Είναι τόσο περίεργο που για πολύ καιρό οι επιστήμονες το αναπαριστούσαν διπλά ανάποδα. Αρχικά μας πήρε δεκαετίες να καταλάβουμε ποια πλευρά ήταν πάνω και ποια κάτω, και αφού το βρήκαμε τελικά αυτό, μας πήρε άλλα 10 χρόνια ή και παραπάνω να ξεχωρίσουμε το μπροστά από το πίσω. Τελικά, η χαλουσιτζένια μοιάζει σαν ένα σκουλίκι με πόδια και καρφιά στην κορυφή του και μάλλον μασουλούσε φύκια στη θάλασσα. Και ρε φίλε, ξέρω ότι η κάμβρια θάλασσα ήταν επικίνδυνη, αλλά πραγματικά έπρεπε να είσαι τόσο περίεργη. Δεν ξέρουμε καν τι είναι η χαλουσιτζένια για να τη βάλουμε στο δέντρο της ζωής. Υποθέτουμε ότι μπαίνει κάπου εδώ, ανάμεσα στα πρωτόγωνα αρθρόποδα και τους ονυχοφόρους, αλλά δεν είμαστε και πολύ σίγουροι. Τα μαλάκια αντίθετα επέλεξαν ένα πιο φυσιολογικό τρόπο να προστατευτούν και επένδυσαν περισσότερο στα καβούκια τους. Μαζί με τα άπειρα όστρακα που βρίσκουμε στην Κάμβρια, εμφανίζονται ήδη τα σαλιγκάρια και οι μακρινοί πρόγονοι των καλαμαριών και των χταποδιών. Δεν είχαν ακόμα το θάρρος να εγκαταλείψουν πλήρως τα καβούκια τους, αλλά μπορούσαν να πιάνουν πράγματα με τα πλοκάμια τους και ίσως κάποια να είχαν τη δυνατότητα να κολυμπήσουν και να εξερευνήσουν τον ωκεανό. Σε αντίθεση με τις άλλες νομοταξίες, τα χορδωτά δεν είχαν προστασία και στόχευαν να παραμένουν μικρά και όσο μπορούσαν πιο γρήγορα και ευκίνητα. Ο χαϊκού ιχθύς, και ναι, το όνομα όντως βγαίνει από τα ιαπωνέζικα ποίηματα χαϊκού, ήταν ένα από αυτά τα χορδωτά και ίσως μπορεί να θεωρηθεί ένα από τα πρώτα ψάρια. Ήταν σίγουρα πολύ πρωτόγονο, ακόμα μοιάζει κάπως με σκουλίκι και δεν είχε σαγόνια, ενώ το νευρικό του σύστημα ήταν πολύ απλό. Είχε όμως πτερίγια, βράγχια και ένα πρωτόγονο κρανίο, ενώ το νοτοχόρδιο αναλογεί στη σημερινή σπονδυλική στήλη. Σχηματίζεται λοιπόν ένα πρώτο ολόκληρο οικοσύστημα. Έχουμε σκουλίκια στην άμμο, ενώ σφουγγάρια, φύκια και όστρακα διακοσμούν το βυθό. Τριλοβίτες και σαλιγκάρια κυκλοφορούν στον πάτο της θάλασσας και από πάνω τους κολυμπούν μέδωσες, ραδιόδοντες και χορδωτά. Και αυτό το οικοσύστημα είχε ένα βασιλιά στην κορυφή του. Αυτό είναι το ανομαλοκάρις, από τους πρώτους υπερθηρευτές στην ιστορία της γης. Ενώ τα περισσότερα ζώα που συζητήσαμε σήμερα είχαν μέγεθος κάτω από 15 εκατοστά, το ανομαλοκάρις είχε μήκος γύρω στα 40. Είχε από τα πιο ανεπτυγμένα μάτια της εποχής του και αφού έβρισκε κάποιο άλλο άτυχο ζώο, το κάρφωνε με τα μπροστινά του άκρα, το τραβούσε στο στόμα του και το κατασπάραζε. Με αυτά τα εργαλεία, το ανομαλοκάρις ήταν στην κορυφή της τροφικής αλυσίδας και ενώ προτιμούσε την πιο μαλακή τροφή, είμαι σίγουρος ότι ακόμη και τα πιο προστατευμένα και σκληρά ζώα δεν θα αισθάνονταν ιδιαίτερα ασφαλή αν το έβλεπαν να κολυμπάει προς το μέρος τους.
Εδώ θέλω να ευχαριστήσω τον Μαργαρίτη Γητόπουλο για αυτό το εξαιρετικό μοντέλο ανομαλοκάρης και χαλουσιτζένια που μ' άφησε να χρησιμοποιήσω. Έχει περισσότερα για τη δουλειά του στο description. Μόλις ανακάλυψα όσο έκανα edit το βίντεο έναν ακόμα μεγαλύτερο θηρευτή της Κάμπριας. Αυτό εδώ το τέρας λέγεται Omnidens και υπολογίζουμε ότι είχε μήκος 1,5 μέτρο. Πρέπει να ήταν το μεγαλύτερο ζώο που ζούσε εκείνη την εποχή. Αν το ανομαλοκάρης ήταν το γιοντάρι της Κάμπριας, τότε το Omnidens ήταν ο Godzilla της Κάμπριας. Έχουμε βρει όμως ελάχιστα κομμάτια του εξωσκελετού του, οπότε το πώς ακριβώς μοιάζει και το αν ήταν πραγματικά τόσο μεγάλο είναι λίγο αβέβαια. Όπως καταλαβαίνεις, τα πλάσματα της Εδιακάρας, της προηγούμενης περίοδου δηλαδή, μέχρι τα μέσα της Κάμβριας είχαν εξαφανιστεί. Όχι μόνο μπορούσαν πολύ εύκολα θηρευτές να καταβροχθήσουν τα μαλακά ευάλωτα σώματά τους, αλλά η πολύ μεγαλύτερη δραστηριότητα σκουλικιών και άλλων ζώων στην άμμο κατέστρεψε τη μικροβιακή γλίτσα που ήταν η κύρια πηγή τροφής τους. Ο νέος κόσμος ήταν υπερβολικά ανταγωνιστικός για την πανίδα της Εδιακάρας, δεν μπόρεσε να βρει μια θέση στο περιβάλλον και εξαλείφθηκε πλήρως. 485 εκατομμύρια χρόνια πριν τελειώνει η Κάμβρια, ίσως η πιο σημαντική περίοδος στην ιστορία του πλανήτη. Αν ψάξεις στη Wikipedia την φράση «Κάμβρια έκρηξη», θα δεις να γράφει ότι είχε ως αποτέλεσμα τη δημιουργία του ζωικού βασιλείου. Αυτό είναι μία υπερβολή. Ζώα, έστω και πρωτόγωνα, υπήρχαν από πριν και νέες ανακαλύψεις μας λένε ότι η έκρηξη της ποικιλίας στην Κάμβρια δεν ήταν τόσο ξαφνική όσο νομίζαμε. Απλά τα ζώα άρχισαν να έχουν περισσότερα σκληρά κομμάτια που απολιθώνονταν καλύτερα και έτσι βρίσκουμε περισσότερα είδη από αυτή την εποχή. Πάντως, έστω και με αυτή την υπερβολή, σωστά τονίζεται η επιρροή της Κάμβριας στην ιστορία της ζωής. Οποιοδήποτε θαλάσσιο ζώο και να σκεφτείς, μάλλον ανήκει σε μια συνομοταξία που δημιουργήθηκε στην Κάμβρια και μάλλον γνώρισε σε αυτό το βίντεο κάποιο ξάδερφο ή πρόγονό του. Βέβαια, το πώς θα φτάσουμε από αυτές τις σαν εξωγήινες μορφές σε κάτι που θυμίζει τα πιο φυσιολογικά ζώα που ξέρουμε σήμερα είναι μια μεγάλη ιστορία για μια άλλη μέρα ή πιο σωστά για την επόμενη περίοδο. Αν θες να σιγουρευτείς ότι δεν θα τη χάσεις και σου άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις subscribe και να με βοηθήσεις να φτάσω τους 1000 συνδρομητές. Τα λέμε την επόμενη φορά με την θάλασσα να γεμίζει με θαλάσσια τέρατα.